Για εξήγημασέ μας λοιπόν, Μιχάλη, πώς γίνεται όλο αυτό. Πάει η φωτιά πάνω και κάνει αυτό τον κύκλο και έτσι κινείται. Δείτε και στον πίνακα. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Σε λίγο θα πάει και πιο κάτω. Εγώ θέλω να κάνεις Άμα το βούρα. αφήσεις. Είναι αφήσετε να το κάνουμε πάρα πολύ. Τρομερό δεν είναι? Μπορεί να κάνεις βούρα. Κύριε, μην το βάλετε. Μην το αφήσετε. Πρέπει να κάνεις βούρα. Μακάρι. Κάνεις βούρα, Μιχάλη. Δεν ξέρω, το άφησα στο σπίτι μου μέχρι κάποιο σημείο επειδή δούλευε. Δεν το είχα δει τόσο πολύ. Εδώ κάτσε άστο. Και μετά μόλις το κύριο που πέφτει στη γλώσσα είναι ωραίο. Ναι. Και γίνεται όλο και περισσότερο. Σχεδόν κάνει κατακόρυφο. Κύριε, μην κάψετε το χαρτί. Δεν θα το κάψει. Δεν θα το κάψει. Εκεί, γιατί είναι το κερί εκεί στη θέση. Σχεδόν. Όχι. Έλα. Μην μου πεις. Oh my god. Κύριε, μπορεί να κάνει. Εντυπωσιακό. Κάνεις βούρα, θα την αφήσω. Ωραία.